Αγαπητοί συνάδελφοι, σήμερα είναι μια ξεχωριστή μέρα για τον κλάδο μας. Στη Βουλή ολοκληρώθηκε η διαδικασία ψήφισης του ελεγχιστικού νομοσχεδίου, μέσα στο οποίο περιλαμβάνονται και ψηφίστηκαν σημαντικά άρθρα που αφορούν άμεσα το ελληνικό φαρμακείο και τον Έλληνα φαρμακοποιό. Το σημαντικότερο όμως είναι ένα: από σήμερα, κανένα φαρμακείο δεν μπορεί να εξαγοραστεί με το απαράδεκτο και εξοργιστικό ποσοστό του 99,99%. Όπως γνωρίζετε, με το προηγούμενο νομοθετικό καθεστώς δινόταν η δυνατότητα σε ιδιώτες, μη φαρμακοποιούς, ακόμη και σε εταιρείες φαρμακείων να κατέχουν και το 99,99% ενός φαρμακείου. Επί της ουσίας, δημιουργούνταν φαρμακοποιοί μαριονέτες, αφού η άδεια παρέμενε τυπικά στο φαρμακοποιό, αλλά ο πραγματικός ιδιοκτήτης και διαχειριστής ήταν τρίτη. Το αποτέλεσμα ήταν άνθρωποι άσχετοι με το λειτουργήμά μας, έμποροι, επιχειρηματίες κάθε είδους, ακόμη και επενδυτικά σχήματα να επιχειρούν να αποκτήσουν έλεγχο φαρμακείων, έχοντας τους φαρμακοποιούς υπαλλήλους μέσα στο δικό τους φαρμακείο. Το τελευταίο διάστημα, μάλιστα, παρουσιάστηκαν οργανωμένες κινήσεις από επιχειρηματικά φαντς που βολιδοσκοπούσαν φαρμακεία προς εξαγορά. Ορισμένες περιπτώσεις εξαγοράς ήδη πραγματοποιήθηκαν. Οι ανησυχίες μας για την άλωση του ελληνικού φαρμακείου ήταν διαρκείς. Όμως, μετά τις τελευταίες εξελίξεις, η διοίκηση του Πανελληνίου Φαρμακευτικού Συλλόγου κινήθηκε μεθοδικά, σοβαρά και κυρίως διαφορετικά, χωρίς δημόσιες εντυπώσεις και χωρίς να γνωρίζουν πολλοί τις κρίσιμες συζητήσεις που έγιναν με τον Υπουργό Υγείας κ. Άδωνη Γεωργιάδη. Το αποτέλεσμα αυτής της προσπάθειας είναι το σημερινό άρθρο που ψηφίστηκε και με το οποίο ουσιαστικά αποτρέπει την ανεξέλεγκτη επιχειρηματική εισβολή στο ελληνικό φαρμακείο και προστατεύει την ανεξαρτησία του. Ναι, γνωρίζουμε πολύ καλά ότι με αυτή τη ρύθμιση βάλαμε φρένο στα σχέδια πολλών επίδοξων επενδυτών. Οικονομοτεχνικά είναι αδύνατο να επενδύσουν και να εφαρμόσουν μεγαλοπίβολα σχέδια αλυσίδων όταν το 33% ανήκει στο φαρμακοποιό. Όμως ο αγώνας μας συνεχίζεται. Ο απόλυτος στόχος παραμένει ξεκάθαρος. Η ιδιοκτησία του φαρμακείου να ανήκει κατά πλειοψηφία στο φαρμακοποιό, όπως συμβαίνει στις χώρες Γαλλία, Ισπανία και Βέλγιο. Αυτό όμως απαιτεί αλλαγή προεδρικού διατάγματος που είναι χρονοβόρο, αλλά το διεκδικούμε και θα το πετύχουμε. Αυτή είναι η φιλοσοφία μας. Αυτή είναι η κουλτούρα μας. Και έτσι θα συνεχίσουμε. Ταυτόχρονα, σήμερα ολοκληρώθηκε και μια ακόμη σημαντική διεκδίκηση του κλάδου. Η πλήρη απαλλαγή από το άδικο και παράλογο 0,8%, το οποίο, συνάδελφοι, είχε νομοθετηθεί από το 2018. Πριν από λίγους μήνες είχε ήδη επιτευχθεί η απαλλαγή ύψους 13 εκατομμυρίων ευρώ ετησίως από τα φαρμακεία μας. Ωστόσο, δεν είχε προβλεφθεί η περίπτωση κατά την οποία ο γιατρός συντογραφεί ο πάτεν φάρμακο χωρίς να κυκλοφορεί το αντίστοιχο γενώσιμο. Με τη σημερινή ψήφιση διορθώνεται και αυτή η στρέβλωση. Με αποτέλεσμα ο κλάδος να απαλλάσσεται επιπλέον από ποσό περίπου 5.200.000 ευρώ ετησίως. Συνολικά πλέον η πλήρης απαλλαγή μας από το απαράδεκτο 0,8% ανέρχεται στα 18.200.000 ευρώ. Παράλληλα ψηφίστηκαν σημαντικά άρθρα που περιορίζουν τη διάθεση προϊόντων συνθετικής κάναβης. Θεσπίζονται αυστηρότεροι κανόνες, όπως η απαγόρευση διάθεσης συγκεκριμένων σκευασμάτων από καταστήματα κάναβης, αυτά τα CBD shops, και η απαγόρευση λειτουργίας τέτοιων καταστημάτων σε απόσταση μικρότερη των 500 μέτρων από σχολεία και ευαίσθητους χώρους. Απαγόρευση επίσης πώλησης προϊόντων κάναβης σε ανήλικους και μέσω αυτόματων πολιτών και άλλα μέτρα που περιορίζουν ουσιαστικά την ανεξέλεγκτη διακίνηση αυτών των προϊόντων. Για όλα τα παραπάνω, αισθάνομαι την ανάγκη να ευχαριστήσω τον Υπουργό Υγείας, τους Υπουργούς Οικονομικών, αλλά και όσους συνέβαλαν και για την ευαισθησία τους σε θέματα προάσπισης της δημόσιας υγείας. Συνάδελφοι, σημερινή μέρα αποδεικνύει ότι αυτή η διοίκηση δεν μένει στα λόγια. Συνεχίζει καθημερινά τον αγώνα για την προστασία, την αναβάθμιση και τον εξυγχρονισμό του ελληνικού φαρμακείου. Έχουμε κάνει πολλά. Πρέπει όμως να κάνουμε ακόμη περισσότερα. Στηρίξτε τους συλλόγους σας, στηρίξτε τον Πανελληνίο Φαρμακευτικό Σύλλογο. Όλοι μαζί μπορούμε να διασφαλίσουμε την προοπτική, την αξιοπρέπεια και το μέλλον του κλάδου μας. Με ευθύνη και πνεύμα ενότητος διεκδικούμε όλοι μαζί και αντιμετωπίζουμε αποτελεσματικά όλα τα μείζοντα προβλήματα, ενισχύοντας την προοπτική για το φαρμακείο του αύριο. Σας ευχαριστώ πολύ.